Τσάου. Να. Αν χτυπά ρε. Ενιαίος ευρωπαϊκός αριθμός Έπιασα. για Σε χαρίζηκα. ασφάλεια η κλήση θα καταγραφεί. 112 emergency call. Well, this call is being recorded for your own protection. Παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Έμεινα στο δάσος. Χάθηκα. Ναι. Στη Βέρεια. Πώς μπορώ να πάω πίσω, γιατί έχει πολύ σκοτάδι και έχω μόνο ένα φακό. Πού είστε ακριβώς? Στη Βέρεια, στο Ξερολίβαδο. Στη Βέρεια, σε ποιο βουνό είστε? Ξερολίβαδο. Ξερολίβανο. Ξερολίβαδο. Ναι. Και πού είστε τώρα εκεί, σε ποιο σημείο? Ούτε ξέρω. Είναι σκοτάδι απόλυτο. Και εγώ πήγα να... Πήγατε. Είμαι τσομπάνης. Από. Είμαι τσομπάνης. Και από την Αθήνα είχα πάει στη Βέρεια επειδή έχω ένα φιλεράκι. Και ήμουν τσομπάνης και πήγα να κάνω τα πρόβατα. Και τα έβαλα πίσω, αλλά έφυγε το βράδυ. Και δεν μπορούσα να πάω πίσω. Ναι, και τώρα τι θέλετε? Με βοηθήστε, θα πάω πίσω. Πώς, άμα πάω πίσω, έχει 3 περάσματα. Ποιο είναι το σωστό? Δεν είμαι navigator. Δεν γνωρίζω να σου πω τον δρόμο. Εγώ αυτό που μπορώ να σου κάνω είναι να σου συνδέσουμε το κάτω στη Βέρεια. Για συνδέστε. Για περιμένετε. Οκ. Λοιπόν, άμα ξαναπάρεις για πλάκα, θα σου στείλω στην αυγή. Άντε καμίσου! Μας άκουσε που γινόταν.